να συναντήσουμε τον κύριο Κουτούζη. Είναι καρδιολόγος, διευθυντής της 7ης Καρδιολογικής Κλινικής του Υγεία. Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Μας ακούει ο γιατρός? Εδώ είναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα, τι κάνουμε? Είμαι πολύ καλά, εσείς? Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα μας σήμερα? Είναι εγκυοπλαστικές αυξημένης δυσκολίας σε ασθενείς, γιατρέ μου, όπως διαβάζουμε εδώ, με ολικά αποφραγμένες αρτηρίες και ασβεστωμένα αγγεία. Υπάρχουν βεβαίως εξετάσεις να δούμε τι γίνεται κτλ. Το πρώτο ερώτημα είναι, μπορούμε να κάνουμε διάνοιξη των κλειστών αρτηριών που έχουν κλείσει από χρόνια ή από καιρό πολύ? Κοιτάξτε, αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι στην επεμβατική καρδιολογία. Απαιτεί ειδική εκπαίδευση και χρησιμοποιούνται ειδικές τεχνικές. Αλλά τώρα πια υπάρχει αυτή η τεχνογνωσία και μπορούμε να ανοίξουμε αρτηρίες οι οποίες είναι τελείως φραγμένες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή και πάνω από 20 χρόνια. Τι λέτε? Οπότε δίνουμε κάποια λύση στους ασθενείς, αντί να χειρουργηθούν, να γλιτώσουν ένα ανοιχτό χειρουργείο. Η παρουσία σβεστή αποτελεί εμπόδιο για τη διενέργεια εγκυοπλαστικής? Κοιτάξτε, αυτές οι επεμβάσεις είναι πάρα πολύ δύσκολες. Δηλαδή, η αγκιοπλαστική γενικά είναι μια απλή διαδικασία, αλλά αυτές οι επεμβάσεις είναι η κορονίδα της σε επίπεδο δυσκολίας. Οπότε διενεργούνται από πολύ λίγους γιατρούς παγκοσμίως και απαιτούν μια ειδική εκπαίδευση. Τώρα, τι είναι πρώτα απ' όλα, εδώ διαβάζω, γιατρέ μου, λέει οι ασθενείς με νόσο στελέχους ή πλωραπλών αγγείων μπορούν να υποπληθούν σε αγκιοπλαστική. Είναι η ερώτηση. Πρώτα απ' όλα, τι είναι η νόσος στελέχους? Ξέρετε, δεν είμαστε κι εμείς. Ναι. Κοιτάξτε, είναι ένα κομμάτι των στεφανιών αρτηριών, από εκεί που βγαίνει όλη η αριστερή στεφανία αρτηρία και παίρνει αίμα το 90% της καρδιάς. Συνήθως όταν υπήρχε νόσος στο στέλεχος, η προτινόμενη λύση ήταν το χειρουργείο. Και τώρα είναι ακόμα προτινόμενη λύση, αλλά υπάρχει εξίσου καλή εναλλακτική λύση της αγκιοπλαστικής. Μάλιστα. Δύσκολο το χειρουργείο. Θέλετε να μας πείτε λίγο και για την μετεπεμβατική πορεία αυτών των ασθενών? Η μετεπεμβατική πορεία έχει αλλάξει πάρα πολύ, κυρίως με τη χρήση της κερκιδικής προσπέλασης. Δηλαδή η εξέταση δεν γίνεται πια από το πόδι, αλλά γίνεται από το χέρι, με αποτέλεσμα οι ασθενείς να κινητοποιούνται άμεσα. Σε 5 λεπτά δηλαδή μετά την επέμβαση περπατάνε. Και τόσο γρήγορα? Ναι. Και αυτό μας δίνει επίσης τη δυνατότητα να τους βγάλουμε αυθημερών έξω από το νοσοκομείο. Δηλαδή να κάνουν μια πολύ δύσκολη επέμβαση, αποφεύγοντας πιθανώς ένα χειρουργείο bypass και το βράδυ να πάνε σπίτι τους, να κοιμηθούν σπίτι τους. Γίνεται να κάνουν, αντί να κάνουν bypass, δηλαδή να κάνουν αγκιοπλαστική? Τις περισσότερες φορές γίνεται. Μάλιστα. Όχι πάντα, αλλά τις περισσότερες μπορεί να γίνεται. Μάλιστα. Εδώ τώρα βέβαια κάθε περίπτωση κατά μόνας είναι, γιατρέ μου. Προφανώς. Κάθε περίπτωση αξιολογείται. Και πρέπει να εξηγούμε στον ασθενή πάντα τον κίνδυνο, ποια είναι τα ωφέλη, ποιες είναι οι δυσκολίες, τι κινδύνους θα έχει μια επέμβαση, αλλά αφού τα εξηγήσεις αυτά και ο ασθενής θα καταλάβει, μπορούμε να προχωρήσουμε. Πάντως στο Υγεία κάνετε μια πολύ σοβαρή δουλειά, γιατρέ, και ξέρουμε ότι ιδίως σε αυτό το τομέα είναι πολύ ανεπτυγμένο, έτσι. Κοιτάξτε, είναι ένα νοσοκομείο που παρέχει όλες τις δυνατότητες. Είναι χαρά για ένα γιατρό να δουλεύει σε αυτό το περιβάλλον. Και πραγματικά, πέρα από το ατομικό τι μπορεί να προσφέρει ο ένας γιατρός στον ασθενή, είναι σημαντικό ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλοί γιατροί σε όλες τις ειδικότητες. Έτσι ώστε, αν τυχόν χρειαστείς βοήθεια από οτιδήποτε άλλο, την έχει στο ψηλότερο επίπεδο. Αυτό είναι πολύ βασικό. Γιατρέ μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Μιχάλης Κουτούζης, καρδιολόγος, διευθυντής της 7ης Καρδιολογικής Κλινικής του Υγεία, και τον ευχαριστούμε θερμά.